Γεια σας! Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2021. Εύχομαι σε όλους πραγματικά ό,τι καλύτερο. Υγεία, υγεία, υγεία είναι το πιο σημαντικό. Υγεία για όλο τον κόσμο, σωματική και ψυχική και περισσότερες αγκαλιές. Νομίζω ότι ήταν αυτό που μας έλειψε όλους. Η προσωπική επαφή με τους φίλους, με την οικογένεια και οι αγκαλιές. Μελινάκη, ευχές αγάπη μου. Έχω να πω χρόνια πολλά σε όλους. Τους 67 ολόκληρους subscribers μας. Φυσικά. Χρόνια πολλά σε όλους, Ναι. με υγεία, περισσότερες θετικές σκέψεις και να μην χάνουμε την ελπίδα μας σε ό,τι γίνεται. Ναι, και να βγούμε νομίζω καλύτεροι από όλο αυτό το πράγμα, γιατί θα είναι άσχημο να βγούμε χειρότεροι. Να βγούμε καλύτεροι άνθρωποι, ας μην βγούμε θηρία ανήμερα. Είμαι η Πινελόπη Κυριακή και παρακολουθείτε Let's Talk Greece. Όπως έχετε καταλάβει και από τον τίτλο του επεισοδίου, το σημερινό θέμα που θα συζητήσουμε είναι η συγκατοίκηση με τη σύντροφό μας ή με τον σύντροφό μας. Έχω να μοιραστώ μαζί σας πάρα πολλά πράγματα. Είναι μία συζήτηση που έχω κάνει κατά καιρούς με πολλούς φίλους μου, με πολλές φίλες μου και από ό,τι μου έχουν πει τουλάχιστον έχω δώσει πολύ ωραίες συμβουλές και πολύ χρήσιμες. Οπότε μάζεψα αυτά τα tips που κατά καιρούς έχω δώσει, έκανα μία λίστα με τα top 9, οπότε σήμερα αυτά που θα σας πω είναι τα 9 βήματα ή αν θέλετε πείτε το 9 συμβουλές, 9 tips που σας το υπογράφω, σας το εγγυώμαι, αν τα ακολουθήσετε θα κάνουν τη συγκατοίκηση με το αγόρι σας, με το κορίτσι σας, με τον άνθρωπό σας εν τη αυτή περιπτώσει να μοιάζει παιχνιδάκι. Πάμε να τα δούμε. Tip νούμερο 1. Συγκατοικήστε μαζί για τους σωστούς λόγους. Θα μου πείτε, υπάρχουν οι σωστοί και οι λάθος λόγοι? Υπάρχουν. Αν με ρωτάτε, το να συγκατοικήσεις με το τέρι σου είναι ένα βήμα που κάνεις όταν καταντάει μαρτύριο να μην ζεις μαζί του ή μαζί της τέλος πάντων. Όταν χωρίζεστε μετά το ραντεβού που έχετε βγει έξω για φαγητό, για καφέ, για σινεμά και νιώθετε ότι θα τρελαθείτε μόνο και μόνο με το γεγονός ότι θα πάτε στο σπίτι σας και θα κοιμηθείτε μόνοι σας. Αυτός είναι ένας λόγος, όταν δηλαδή είναι πραγματικά μαρτύριο το να μην κοιμάσαι με το τέρι σου, αυτός είναι ένας σημαντικός λόγος για να μείνετε μαζί και αξίζει να το κάνετε. Απλά να είσαστε, αν με ρωτάτε, σε μια σωστή ηλικία, να είστε πολύ μικροί, να είσαστε οικονομικά ανεξάρτητοι. Αυτά είναι πράγματα τα οποία έτσι λίγο πρέπει να τους δώσετε ιδιαίτερη βαρύτητα. Οι λάθος λόγοι που σας έλεγα προηγουμένως και είναι κάτι το οποίο το έχω δει να επαναλαμβάνεται πάρα πολλές φορές από φιλικά μου ζευγάρια, είναι όταν το ζευγάρι δεν έχει έτσι μια γερή, μια δεμένη σχέση και δεν παίζει ρόλο το πόσο διάστημα είναι μαζί, είναι εντελώς άσχετο. Βλέπεις ότι αυτό το ζευγάρι που δεν είναι καλά μαζί, που από τις 3 ώρες που θα είναι έξω για ένα καφέ ή για φαγητό, τις 2 θα τις περάσουν να τσακώνονται, ακούς λοιπόν αυτό το ίδιο ζευγάρι να σου λέει θα μείνουμε μαζί. Πώς θα μείνετε μαζί, τους λες εσύ? Θα μείνουμε μαζί και θα περάσουμε σούπερ, θα είναι όλα τέλεια. Και μην μας βλέπεις τώρα εδώ έτσι, τώρα που έχουμε αυτές τις διαφωνίες, όταν θα είμαστε στο σπίτι θα είναι όλα τέλεια. Παιδιά, δεν θέλω να σας πικράνω, αλλά σας το υπογράφω, δηλαδή βάζω και τα 2 μου τα χέρια πάνω στη φωτιά που λένε, όχι δεν θα είναι τέλεια, θα σκοτωθείτε. Και τζάμπα τα λεφτά που θα δώσετε στις εγγυήσεις για τα ενοίκια και στα χρήματα που θα δώσετε για όλα τα έξοδα του σπιτιού. Αυτός λοιπόν είναι ένας πολύ λάθος λόγος. Μην μείνετε μαζί με τον άλλον αν νομίζετε ότι θα διορθώσει όποια προβλήματα έχετε στη σχέση σας. Μείνετε μαζί με τον άλλον γιατί είσαστε ερωτευμένοι, γιατί τον λατρεύετε, γιατί δεν μπορείτε να ζήσετε στιγμή μακριά της, γιατί θέλετε όλη την ώρα να είστε μαζί. Αυτός είναι ένας βασικός λόγος. Ή γιατί θέλετε να παντρευτείτε, ρε παιδί μου. Να πάτε τη σχέση σας στο επόμενο στάδιο. Αυτοί λοιπόν είναι οι σωστοί και οι λάθος λόγοι. Ζυγίστε τους, μετρήστε τους, αξιολογήστε τους και αν τα θετικά είναι περισσότερα, προχωρήστε. Δεύτερο tip. Βρείτε μαζί το σπίτι που θα νοικιάσετε. Ξέρω, εδώ τώρα θα ακούσω πάρα πολλές γνώμες και θα έχετε και δίκιο οι περισσότεροι. Ξέρω ότι οι τιμές είναι στα ύψη, τα σπίτια είναι πολύ δύσκολο να βρεθούν, ωστόσο ξέρω και το εξής.
Έχω δει πάρα πολλές φορές από το προσωπικό μου περιβάλλον να υπάρχουν περιπτώσεις που έρχεται ο άλλος να μείνει στο σπίτι σου. Είδατε, είναι αυτό που σας λέω. Έρχεται ο άλλος να μείνει στο δικό σου χώρο, τέλος πάντων. Οκ, θα του κάνεις χώρο στην ντουλάπα, θα του κάνεις χώρο στις συρταριέρες, αλλά είναι το σπίτι σου και αυτό μένει στο υποσυνείδητο του άλλου. Και είναι, ξέρετε, και δύσκολο πολλές φορές να καταλάβεις τι είναι αυτό που σε ενοχλεί και τι είναι αυτό που δημιουργεί μια τριβή στη σχέση σου. Και έχω δει πάρα πολλές φορές, και είναι πραγματικότητα αυτό που σας λέω, το πρόβλημα να ξεκινάει από εκεί. Ότι ο άλλος δεν έχει νιώσει ποτέ 100% ότι αυτός είναι ο χώρος του. Ότι αυτό είναι εξίσου δικό του το σπίτι και δεν νιώθει ποτέ άνετα. Οπότε η δική μου συμβουλή στους φίλους μου όταν με ρωτάνε είναι βρείτε μαζί το χώρο που θα μείνετε. Διακοσμήστε τον, φτιάξτε τον, συζητήστε το, διαπληκτιστείτε ακόμα ρε παιδί μου για το χρώμα που θα βάψετε τον τοίχο, αλλά θα είναι κάτι το οποίο θα το έχετε κάνει μαζί από κοινού. Δεν θα πάτε σε ένα χώρο που είναι όλα έτοιμα και δεν θα είναι δικά σας, θα είναι του αγοριού σας τέλος πάντων. Σκεφτείτε το αυτό, ζυγίστε το και θα με θυμηθείτε νομίζω. Αν νιώθετε κι εσείς ότι κάτι υποβόσκει και κάτι σας ενοχλεί, είναι αυτό. Τρίτο tip. Βάλτε τα ονόματα και των δύο στο μισθωτήριο συμβόλαιο. Είναι πολύ σημαντικό, θα το θυμηθείτε, θα σας διευκολύνει πάρα πολύ σε συναλλαγές με τράπεζες. Επίσης θα σας διευκολύνει πάρα πολύ αν είστε δικαιούχοι σε κάποιο κρατικό επίδομα, όπως ήταν παλιά το κοινωνικό μέρισμα, να φαίνεται ότι νοικιάζετε και ότι δεν φιλοξενείστε. Και επίσης υπάρχει και ένας έτσι ψυχολογικός, ας το πούμε, λόγος. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ειλικρινά δεν ξέρω ποια έτσι σύναψη του εγκεφάλου λειτουργεί σε αυτούς, που μόνο αν δουν γραπτά κάτι, αν δουν το όνομά τους σε κάποιο έγγραφο, έτσι αντιλαμβάνονται ότι τη σοβαρότητα της κατάστασης. Εγώ θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά μια φίλη μου που όταν είδε το όνομά της πάνω στο μισθωτήριο συνειδητοποίησε θα συγκατοικήσω με το αγόρι μου. Wow! Δεν το έχει συνειδητοποιήσει όλο το προηγούμενο διάστημα, το συνειδητοποίησε μόνο όταν είδε το συμβόλαιο του σπιτιού. Οπότε υπάρχει και αυτός ο λόγος και νομίζω κρατήστε τον και αυτόν, αξίζει. Οπότε παιδιά, τα ονόματα και των δύο στο συμβόλαιο. Μπορώ να σας πω πολύ περισσότερα πράγματα, έχω έτσι μια εικόνα για αυτό το κομμάτι, δεν μπορώ να το αναλύσω περισσότερο εδώ. Αν θέλετε μπορείτε να μου στείλετε στο Instagram ό,τι ερώτηση θέλετε, βρείτε με, το Instagram είναι ακριβώς από κάτω και ρωτήστε με ελεύθερα. Τέταρτο tip, βγάλτε πρόγραμμα για τις δουλειές του σπιτιού. Και εδώ τώρα, παιδιά, ξεκινάει όλο το ζουμί της υπόθεσης. Εδώ ξεκινάει το πραγματικό νόημα της συγκατοίκησης. Πόσα ζευγάρια έχουν ρίξει ομηρικούς καυγάδες για το ποιος θα σκουπίσει, ποιος θα σφουγγαρίσει, ποιος θα ξεσκονίσει, ποιος θα μαγειρέψει, ποιος θα πάει στο σούπερ μάρκετ, ποιος θα πετάξει τα σκουπίδια, που μερικοί είναι κουλοί, δεν μπορούν να πάρουν τα σκουπίδια φεύγοντας το πρωί. Ας μην μιλήσω τώρα, ας μην δείξω εδώ δημόσια τα προσωπικά μας και τα οικογενειακά μας. Αλλά επειδή είμαστε και μια οικογένεια, να σας πω ότι εδώ η αδερφούλα μου δεν πετάει ποτέ σκουπίδια. Δεν ξέρω γιατί, είναι από τις Βερσαλίες μάλλον. Συχαίνεται. Τέλος πάντων. Κάνω άλλα πράγματα όμως. Ναι, παιδιά, να σας κάνει π.χ. απορροφητήρα. Θέλετε? Εγώ δεν τον έχω ανοίξει σχεδόν ποτέ. Η μικρή πήγε και τον άνοιξε και τον καθάρισε κιόλας. Μπράβο. Ευχαριστώ. Μπράβο, Μελινάκη, μπράβο. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα. Βρείτε τη φόρμουλα που σας ταιριάζει. Υπάρχουν κάποιες δουλειές οι οποίες είναι καθημερινές. Το πλύσιμο των πιάτων, για παράδειγμα, δεν είναι κάτι το οποίο μπορείτε να το κάνετε μία φορά στο τόσο. Πρέπει να το κάνετε καθημερινά. Όπως καθημερινό επίσης είναι και το μαγείρεμα. Δεν μπορείτε να τρώτε φόρους ζωής από delivery και για λόγους υγείας αλλά και για λόγους οικονομίας. Βρείτε λοιπόν τη φόρμουλα που σας ταιριάζει. Καταγράψτε αν θέλετε και τις δουλειές που πρέπει να γίνονται. Δείτε τι αρέσει στον έναν και τι αρέσει στον άλλον. Π.χ. εμένα μου αρέσει πολύ το σίδερο, στην αδερφή μου δεν αρέσει και το αποφεύγουμε. Μακριά. Τι μακριά? Δεν θέλει να σιδερώνω. Το ξέρω. Εγώ όμως θέλω να φοράω τα ρούχα μου σιδερωμένα. Τη μικρή δεν τη νοιάζει. Οπότε βρείτε κι εσείς τη δική σας φόρμουλα. Γιατί κάποια πράγματα, καλώς ή κακώς, παιδιά, πρέπει να γίνονται και το σπίτι πρέπει να είναι τουλάχιστον σε μια αξιοπρεπή κατάσταση. Αλλά είναι σημαντικό να μην τσακωνόμαστε γι' αυτά. Συζητάμε και τα βρίσκουμε. Πέμπτο tip. Συμφωνήστε πώς θα διαχειρίζεστε τα έξοδα του σπιτιού. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε ένα τετράδιο, ένα μπλοκάκι, εγώ χρησιμοποιώ Excel στον υπολογιστή, και να περάσετε
όλες τις πάγιες υποχρεώσεις του σπιτιού. Ενίκιο, κοινόχρηστα, ρεύμα, τηλέφωνο, ίντερνετ, τα πάντα. Περάστε τα όλα, πάρα πολύ αναλυτικά. Και χωρίστε τα αν θέλετε και σε μήνες. Βοηθάει πολύ περισσότερο αν χρησιμοποιήσετε Excel. Περάστε εκεί λοιπόν όλα σας τα έξοδα και συμφωνήστε μετά στον τρόπο με τον οποίο θα τα εξοφλείτε ως ζευγάρι. Εδώ υπάρχουν πολλές σχολές. Υπάρχει μια σχολή που λέει ότι ο καθένας θα βάζει το μισό της υποχρέωσης. Δηλαδή θα βάζει το μισό ενίκιο, το μισό κοινόχρηστα και το καθεξής. Υπάρχει άλλη σχολή που λέει ότι το πάμε αναλογικά, επειδή έχουμε μεγάλη διαφορά στους μισθούς μας, για παράδειγμα, οπότε ο καθένας βάζει αναλογικά το μερίδιό του. Και υπάρχει και η τρίτη κλασική, ας το πούμε, σχολή των γονιών μας, των περισσότερων γονιών μας τέλος πάντων, που έλεγε έχουμε κοινό ταμείο. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Μπαίνουν μέσα σε ένα κουτάκι και οι δύο μισθοί και εξοφλούνται όλα από εκεί. Το ποια προσέγγιση θα ακολουθήσετε είναι καθαρά προσωπική σας επιλογή. Σίγουρα δεν υπάρχει λάθος ή σωστό. Θα ακολουθήσετε αυτή που καλύπτει καλύτερα τις δικές σας ανάγκες. Αυτό ωστόσο που σας προτρέπω έντονα να κάνετε είναι να ξεκαθαρίσετε από την πρώτη κιόλας στιγμή τα οικονομικά. Τα χρήματα είναι ένα ζήτημα που δημιουργεί τριβές, οπότε αν το ξεκαθαρίσετε εξ αρχής θα έχετε μία λιγότερη έγνοια σε όλο αυτό το κομμάτι που λέγεται συνδιατήκηση με το τέρι μας. Okay? Έκτο tip. Προβλέψτε χρήματα για τις εξόδους σας. Ποιες εξόδους θα μου πείτε? Έχουμε βρει στο μάτι μας μέσα. Η μεγαλύτερη έξοδος που έχουμε είναι μέχρι το σούπερ μάρκετ ή βάζοντας το σκύλο βόλτα. Okay. Όταν επιστρέψουμε ωστόσο στην κανονικότητα, τα χρήματα που ξοδεύουμε όταν βγαίνουμε έξω είναι ένα σημαντικό ποσό, το οποίο πρέπει να το υπολογίζουμε και για να μην υπάρχουν έτσι και προστριβές και να αισθάνεται κάποιος ότι δαπάνησε περισσότερα χρήματα στην έξοδο από τον άλλον, στο ζευγάρι, και για να μην νιώθει κάποιος έτσι ρηγμένος ή αδικημένος, η συμβουλή μου είναι να καταγράψετε στο περίπου έστω πόσα χρήματα ξοδεύετε κάθε φορά όταν βγαίνετε έξω, πόσες φορές βγαίνετε τη βδομάδα και να βγάλετε αυτό το ποσό. Αν φερπίν χαλάτε 50 ευρώ τη βδομάδα, θα βγάλετε στην άκρη 200 ευρώ, θα βάλετε από κοινού το ποσό που σας αναλογεί με βάση τη μέθοδο που είπαμε στο προηγούμενο βήμα και κάθε φορά που θα βγαίνετε θα παίρνετε από αυτά τα χρήματα, είναι το περίφημο πορτοφολάκι που λέει η φίλη μου η Σοφία, και δεν θα είναι κανένας αδικημένος και κανένας ρηγμένος. Και σας το λέω ξανά, τα χρήματα δημιουργούν εντάσεις. Τα χρήματα δημιουργούν τριβές. Εσείς όμως επειδή έχετε δει εδώ το βίντεο και έχετε ενημερωθεί και επειδή πρέπει να τα έχετε σημειώσει κιόλας όλα αυτά που σας λέω, δεν θα έχετε αυτές τις εντάσεις γιατί θα είσαστε ενημερωμένοι και προετοιμασμένοι. Έβδομο tip. Σεβαστείτε τον προσωπικό χρόνο του συντρόφου σας. Εδώ είναι μια παγίδα που έχουμε πέσει οι περισσότεροι κατά καιρούς. Νομίζουμε ότι με το να συγκατοικήσουμε με τον άλλον σημαίνει αυτόματα ότι έχουμε υπογράψει ένα συμβόλαιο ότι θα περνάμε μαζί όλο τον ελεύθερο μας χρόνο. Όχι, παιδιά, δεν σημαίνει αυτό. Μέσα στη μέρα όλοι μας έχουμε ανάγκη από λίγη όχι ησυχία, από λίγο χρόνο θα έλεγα να τον δαπανίσουμε για μας. Όλοι μας μέσα στη μέρα θέλουμε, δεν ξέρω, 10 λεπτά, 1 τέταρτο, 20 λεπτά, θέλουμε λίγη ώρα να κάτσουμε, να διαβάσουμε ένα βιβλίο, να χαζέψουμε στο TikTok, να δούμε την αγαπημένη μας σειρά στο Netflix, να κάνουμε κάτι που μπορεί να θέλουμε να το κάνουμε μόνοι μας. Αυτό ωστόσο δεν σημαίνει τίποτα για τη σχέση μας. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι δεν αγαπάμε τη σύντροφό μας επειδή θέλουμε 10 λεπτά να καθίσουμε να χαζέψουμε στο κινητό, ή δεν σημαίνει ότι δεν είναι η σχέση μας ok επειδή θέλουμε να καθίσουμε στην αγαπημένη μας πολυθρόνα καλή ώρα και να διαβάσουμε το βιβλίο μας. Όχι. Είναι κάτι απόλυτα φυσικό να θέλουμε λίγο χρόνο για μας. Και αντίστοιχα ο σύντροφός μας να θέλει και αυτός λίγο χρόνο. Σεβαστείτε λοιπόν αυτό το χρόνο, είναι πολύ σημαντικό, είναι ουσιώδες θα έλεγα για τη σχέση να παίρνει ο καθένας το χρόνο του και να σέβεται ο άλλος αυτό το χρόνο. Σκεφτείτε εδώ και αν δεν το κάνετε, νομίζω ίσως θα έπρεπε λίγο έτσι να το ξανασκεφτείτε και να το βάλετε έτσι μέσα στο μυαλό σας. Δεν σημαίνει ότι δεν σας αγαπάει ή δεν θα σημαίνει ότι εσείς δεν τον αγαπάτε αν πάρετε, λέω ξανά, 10 λεπτά, μία ώρα, όσο χρόνο θέλετε μέσα στη μέρα για να τον αφιερώσετε σε εσάς. Να διαβάσετε, να ζωγραφίσετε, να ακούσετε μουσική, να κάνετε ό,τι θέλετε.
είναι απόλυτα φυσιολογικό. 8. Απομονώστε το χώρο που εργάζεστε. Τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Στο λεξιλόγιό μας έχουμε εισάγει πολλές νέες λέξεις και η λέξη τηλεργασία είναι μία από αυτές. Ένα πρόβλημα που εντόπισα και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και με πολλούς φίλους που το συζήτησα είναι ότι πολλοί άνθρωποι αισθάνθηκαν απομονωμένοι ή θα έλεγα και καταπιεσμένοι μέσα στο ίδιο τους το σπίτι όταν η φύση της δουλειάς από το τέρι τους απαιτεί πολλά video calls μέσα στη μέρα. Αν δεν έχετε τη δυνατότητα για ξεχωριστό δωμάτιο το οποίο να το κάνετε γραφείο και έχετε επιτάξει μια γωνιά στο σαλόνι, τότε έχετε αναγκάσει το τέρι σας να είναι τις ώρες του ωραρίου σας ντυμένο, όλες τις ώρες, να προσέχει πώς κινείται μέσα στο χώρο, να κάνει ησυχία, να μην μπορεί να δει κάτι στην τηλεόραση γιατί δεν μπορεί να κάνει θόρυβο γιατί θα ακούγεται στο call σας και γενικά αναγκάζεται τον άλλον, ο οποίος δεν εργάζεται για παράδειγμα, να είναι όλη την ώρα σε εγρήγορση για να μην σας εκθέσει στο call. Για να μην αισθάνεται λοιπόν κανείς καταπιεσμένος μέσα στο ίδιο το σπίτι και για να μπορεί να κινείται με όποιο τρόπο θέλει, υπάρχουν λύσεις. Μπορείτε για παράδειγμα με κάποιο παραβάν να απομονώσετε το γραφείο σας ή με κάποιο φυτό εσωτερικού χώρου να το ξεχωρίσετε, να το απομονώσετε και να μπορεί και το τέρι σας να είναι άνετο μέσα στο ίδιο το σπίτι, αλλά και εσείς να ξέρετε ότι εκεί είναι ο χώρος δουλειάς και εδώ είναι το σπίτι μου. Ένατο και τελευταίο tip. Μάθετε να επικοινωνείτε. Αυτό το tip είναι μπαλαντέρ. Ταιριάζει σε οποιαδήποτε συζήτηση, είτε για ερωτικές σχέσεις, είτε για φιλικές, είτε για οικογενειακές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε με ήρεμο τρόπο να εκφέρουμε δυνατά αυτά που μας ενοχλούν. Ξέρετε, η συγκατοίκηση ξεκινάει με έναν υπέρμετρο ενθουσιασμό, με πολύ αγάπη, με πολύ ωραία συναισθήματα, αλλά όταν μπαίνουν στο τραπέζι οι υποχρεώσεις μας, τα καθήκοντά μας ή αυτά που λέγαμε νωρίτερα, οι δουλειές του σπιτιού και τα χρήματα, φεύγει ο ενθουσιασμός και δημιουργούνται κάποιες τριβές. Εκεί λοιπόν πρέπει να μπορούμε να επικοινωνούμε με το τέρι μας, να λέμε τι μας ενοχλεί, να ακούμε, να το επεξεργαζόμαστε και να φροντίζουμε να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να βελτιώσουμε τη σχέση μας και τη συμβίωσή μας. Αυτά λοιπόν από μένα. Είπαμε σήμερα πάρα πολλά πράγματα. Νιώθω ότι τα έχω πει λίγο περιληπτικά, αλλά όπως σας είπα και νωρίτερα, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, γράψτε το από κάτω στα σχόλια, είτε στείλτε μου μήνυμα στο Instagram. Είναι από κάτω στην περιγραφή το link, μπορείτε να πατήσετε και να με βρείτε. Από μένα έχετε τις καλύτερες ευχές μου για το 2021, να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να είστε αυτό που λέω στους φίλους μου, να είστε ομάδα με τον αγαπημένο σας. Να είστε μια πολύ καλή και δεμένη ομάδα και θα τα βρείτε όλα. Μείνετε ήσυχοι. Έχετε δει εδώ και το βίντεο με τις 9 συμβουλές, είστε προετοιμασμένοι, ακολουθήστε τες και σας το υπογράφω ότι θα πάνε όλα κατευχήν. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, παρακαλώ πατήστε like, κάντε subscribe και πατήστε το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο από το κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε την παραπάνω Τρίτη. Μέχρι τότε να προσέχετε τον εαυτό σας και να είστε καλά. Πολλά φιλιά!